Ο Elon Musk συγκέντρωσε τους υπαλλήλους της xAI για μια συνάντηση όλων των εργαζομένων, προκειμένου να συζητήσει το μέλλον της εταιρείας του στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης, ιδιαίτερα τη σύνδεσή της με τη σελήνη. Ο Musk ενημέρωσε τους υπαλλήλους ότι η xAI χρειάζεται μια μονάδα παραγωγής στη σελήνη, ένα εργοστάσιο στη σελήνη για την κατασκευή δορυφόρων τεχνητής νοημοσύνης και την εκτόξευσή τους στο διάστημα. Δήλωσε ότι αυτή η κίνηση θα βοηθήσει την xAI να αξιοποιήσει περισσότερη υπολογιστική ισχύ από οποιονδήποτε ανταγωνιστή. Ο Musk δεν διευκρίνησε πώς θα κατασκευαστεί αυτό ή πώς σχεδιάζει να αναδιοργανώσει την πρόσφατα συγχωνευμένη οντότητα xAI SpaceX. Αναγνώρισε ότι η εταιρεία βρίσκεται σε μεταβατική φάση και ισχυρίστηκε ότι η xAI κινείται πιο γρήγορα από οποιαδήποτε άλλη εταιρεία. Σημείωσε ότι ορισμένα άτομα είναι πιο κατάλληλα για τα πρώτα στάδια μιας εταιρείας παρά για τα μεταγενέστερα στάδια. Ο λόγος για τη συνάντηση όλων των εργαζομένων δεν είναι σαφής, αλλά η χρονική στιγμή είναι αξιοσημείωτη. Η πρόσφατη εστίαση του Musk στη σελήνη σηματοδοτεί μια σημαντική αλλαγή. Για το μεγαλύτερο μέρος της 24χρονης ιστορίας της SpaceX, ο Άρης ήταν ο κύριος στόχος. Ωστόσο, ο Musk δήλωσε πρόσφατα ότι η SpaceX έχει μετατοπίσει την εστίασή της στην κατασκευή μιας αυτοαναπτυσσόμενης πόλης στη σελήνη, υποστηρίζοντας ότι μια αποικία στον Άρη θα χρειαζόταν πάνω από 20 χρόνια. Από την άλλη, μια σεληνιακή πόλη θα μπορούσε να εγκατασταθεί στο μισό χρόνο. Αυτή η αλλαγή κατεύθυνσης είναι αξιοσημείωτη για μια εταιρεία που δεν έχει στείλει ποτέ αποστολή στη σελήνη. Οι επενδυτές φαίνεται να είναι πιο ενθουσιασμένοι για τα κέντρα δεδομένων σε τροχιά παρά για τις αποικίες σε άλλους πλανήτες.